Η Παναγία η Εκατονταπηλιανή, η Παναγία η Καταπολιανή, φέρεται περισπούδαστος χριστιανικός ιστορικός ναός που βρίσκεται στην πρωτεύουσα της Πάρου, την Παρικιά, πολύ κοντά στο λιμένα της. Πρόκειται για ένα από τα σπουδαιότερα καλοδιατηρημένα παλαιοχριστιανικά μνημεία που βρίσκονται στην ελληνική επικράτεια και μάλιστα το μεγαλύτερο σε μέγεθος. Σύμφωνα με την παράδοση, το αρχικό κτίσμα του ναού αυτού ήταν έργο του Αυτοκράτορα του Βυζαντίου, Μεγάλου και Αγίου Κωνσταντίνου, προς εκπλήρωση επιθυμίας της μητέρας του, της Αγίας Ελένης. Στο σημείο αυτό αναφέρεται ότι κατά το ταξίδι της Βασιλομήτωρος Ελένης προς τους Αγίους Τόπους, λόγω μεγάλης θαλασσοταραχής, το πλοίο που επέβαινε αναγκάστηκε να καταφύγει στην Πάρο. Εκεί, προσευχόμενη η Αγία Ελένη στην Παναγία, προστάτηδα της Κωνσταντινούπολης, έταξε με την ολοκλήρωση του ταξιδιού της να χτίσει μια μεγαλόπρεπη εκκλησία αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου. Το τάμα αυτό ήταν που υλοποίησε ο γιος της, Μέγας Κωνσταντίνος, χτίζοντας μια τρίκλητη βασιλική περί τον 4ο αιώνα. Επί εποχής του Αυτοκράτορα Ιουστινιανού, 6ος αιώνας, ο ναός αυτός ανακαινίστηκε με τροποποίησης των παλαιοχριστιανικών τμήματων και ανακατασκευές κατά τις οποίες αφαιρούμενη η παλαιά σκεπή προσθέθηκε τρούλους με ημιθόλια. Κατά την παράδοση, τις μετατροπές αυτές έκανε μαθητής του αρχιτέκτονα της Αγίας Σοφίας, που ξεπέρασε στην τέχνη και τον δάσκαλό του. Τελικά, με τις διάφορες μετατροπές και προσθήκες, το κτηριακό πλέον συγκρότημα της Εκατονταπηλιανής αναδείχθηκε σε ένα σύμμικτο αρχιτεκτόνημα με παλαιοχριστιανικά, βυζαντινά, ακόμα και με τα βυζαντινά στοιχεία αρχιτεκτονικής, που προσθέθηκαν κατά καιρούς και που αποτελούν μια ιδανική περίπτωση μελέτης τους. Λαμβάνοντας δε υπόψη ότι οι πρώτοι χριστιανοί επέλεγαν τόπους αρχαίων ναών με τα δομικά υλικά των οποίων κατασκεύαζαν τους δικούς τους ναούς. Το συγκρότημα της Εκατονταπηλιανής περιλαμβάνει επίσης και μαρμάρινα μέρη από την αρχαιότητα. Σημειώνεται ότι στην αρχαιότητα, αμέσως μετά τη Δήλο, τα περισσότερα ιερά θεοτήτων σε νησιά βρίσκονταν στην Πάρο και την Άξο.